Αγαπημένη μου Τασία, εγκαταλείπω κάθε προσπάθεια. Δεμένος επάνω στις γραμμές του τρένου. Θα δεθεί, λέει, στις γραμμές του τρένου. Σας παρακαλώ. Το μετάνιωσες, ρε, αποφασιστική τύπε. Να το σκεφτώ λίγο καλύτερα. Το μωρό, δικό σου. Απαγωγή. Άμα σε λύσω, πιστή υποταγή. Πούς! Έρχεται! Γρήγορα! Έρχεται! Από αυτή τη στιγμή να λαμβάνεις το μωρό. Κάθε πότε την ταΐζεις? Σε καλά, πάρω ένα τσιγάρο με το παιδί μες στο αυτοκίνητο! Μπροστά. Παντού. Αλήθεια, πότε γενέθλια? Αν έχει τόντι, είναι πάνω από 5 μηνών. Αν δεν έχει... Είναι κάτω από 5 μηνών. Θα κάνεις ό,τι σου λέω χωρίς αντίρρηση. Θα βρούμε τη μάνα να το δώσουμε πίσω. Λοιπόν, έχουμε Πολυξένη, Γογό ή Ζωζό, δεν θυμάμαι. Σουζάνα Δήμητρα, Πόπι. Τι της Πόπης γίνεται? Πας στο κάσο, το χαλάσεις! Δηλαδή είναι ζωντανό. Φύγε! Εμείς παιδευόμαστε τσάμπα. Και εδώ είναι η Δήμητρα. Ωραίο κομμάτι, αλλά λίγο φεύγα. Ήρεμα, σας βλέπει και το παιδί! Πόσο είναι? Τόσο. Έχεις μια ευαίσθητη πλευρά που δεν την έχεις ανακαλύψει ακόμα. Χαμογέλα της λίγο. Δεν θα με τρελάνεις. Αφού δεν με βλέπει το παιδί, πού να χαμογελάω στα δέντρα. Δικό μου είναι. Βγάλω το καπέλο.